Χειμώνα το έχουμε τραβήξει, κατάλαβες. Εδώ είναι το χωριό μας. Το μέχρι τώρα χωριό. Και μετά που θα πάμε μέσα στο Βερολίνο πάλι χωριό μας ήταν αυτό, ρε. Κάπου πρέπει να έχουμε ένα χωριό. Θα έχουμε. Πάμε πάρουμε τη γεώτα. Έτσι. Να τη. Α, έτοιμη είναι. Και πιο πέρα, έχουμε μπροστά εδώ. Έλα μοντέλο. Έτοιμη, έτοιμη. 3 λεπτά. Εδώ είναι με 30, Είναι 30. Αυτή είναι η διευθύντρια. Ποια? Αυτή η διευθύντρια της τράπεζας της Παρακάσης. Άντε, ναι, τη χαιρέτησα. Ξέρεις, χαιρετάς εδώ όταν κάποιος περιμένει για σένα. Αυτό το αμάξι κάπου το ξέρουμε. Ο Τούρκος δεν έχει δουλειά. Τώρα πας με 50. Έπεσε πολύ αυτός, μόνο έναν μαλακές δεν τα βράδυ. Αφού μου είπες ότι και φάγατε μια φορά και δεν ήταν καλό. Ναι. Από τότε δεν θα έχουμε ξαναπάει, όπως φαντάζομαι. Καταλαβαίνεις, να πηγαίναμε στην αρχή έτσι, δεν είναι καλό, μετά μια φορά μας έρανε μάπα, δεν ξέρω. Ποιος ξέρει και πόσοι άλλοι έτσι. Ναι. Και χάνεις. Φίλε, έτσι είναι. Άμα δεν προσέξεις το παιδάκι. Ειδικά στην αρχή. Ναι, ειδικά στην αρχή. Δηλαδή αν άλλος έχει φάει 50 φορές και είναι ευχαριστημένος, Most enjoyed, στη μία φορά δεν θα κολλήσει. Αν τώρα από την αρχή δίνεις μάπα, Ναι. τι να έρθει ο άλλος. Όλοι οι έργα τα φτιάχναν αναγέννηση όλοι. LDS, όχι LSD. Ήταν έξω τα παιδιά από την κουζίνα όταν... Ναι, ο Κότσις. Ο Κότσις ήταν με τον Άγγελο. Πώς ήταν ο Άγγελος. Έξτρα ποδηλατόδρομος. Όταν θα γυρίσουμε, θα πάμε λίγο να πούμε ένα τέτοιο, πώς το λένε, πας λίγο σε γνώρισεις της παιδιά, της πες ένα χρόνια πολλά που μας έτσι φάγαμε και γλυκάκι και θα μην μας πέρασε για Αιγύπτο. Ναι. Ναι. Από εκεί από πίσω, από μπροστά μάλλον, Από εκεί, από την αυλή κατευθείαν, απ' έξω. Όχι μέσα, ξέρεις, θα πούμε απ' έξω. Φωνάξω εγώ να της πούμε, ξέρεις, ένα χρόνια πολλά, εντάξει. Κοιτάξτε δρόμους, Κοιτάξτε δρόμους στη Γερμανία, αν είναι δυνατόν. Αυτό είναι του Χίτλερ, φίλε. Του Χίτλερ, του Χίτλερ υπάρχει. Δεν το έχουν αλλάξει. Κοιτάξτε δρόμους. Μπαλώματα και ξαναμπαλώματα. Και σας λένε η Γερμανία έχει δρόμους. Κοίτα πράγματα εδώ πέρα. Μέσα στη Λακκούβα και μέσα στα μπαλώματα. Αρεμενίδη. Αλλά ωραίο είναι το χωριό, Η αλήθεια είναι ότι στα χωριά τα δικά μας, να πούμε, χωματόδρομους έχει ακόμα. Χωματόδρομους έχει ακόμα. Ούτε αυτό το τυπικό δεν έχει. Μα ναι. Έχουμε φύγει τώρα από το Τσόιτε. Μες στην Κλίδα είμαστε τώρα. Τώρα είμαστε Μπιλντάο. Μες στην Πρασινάδα, Ούτε Εκάλη, ούτε η Εκάλη δεν είναι έτσι. Τόσο πράσινο είναι και αυτή. Η αλήθεια αυτή είναι ότι τόσο πράσινο ούτε η Εκάλη δεν το έχει.
ταμπέλα που δείχνουν ότι μας ευχαριστούν τα παιδάκια του σχολείου που πηγαίνουν σιγά. Α, ακόμα Τσόιτεν είμαστε, Ναι ρε, αυτό είναι... Ας σου πω που άλλα. Τώρα, ξέρω και εγώ τώρα το έχω μάθει. Δεν έχει ταμπέλα, δεν πρέπει να έχει ταμπέλα. Πέρα από την ταμπέλα. Ότι βγαίνεις δεν το έχει. Ναι. Απλά ότι μπαίνεις σε κάποιο άλλο έχει. Θεωρείται και καλά, ακόμα και τα δέντρα, ότι είναι του Τσόιτεν, ας πούμε. Κάπως έτσι. Είναι μέσα στα δέντρα, μέσα στο δάσος είναι το πρόβλημα. Από εδώ και πέρα, δηλαδή η αριστερή είναι Τσόιτεν, η δεξιή είναι Βιλντάου. Άντε ρε. Ναι. Τζάμι. Μένεις εδώ είναι. Είσαι στον παράδεισο. Άμα είχα πλάκα θα έπαιρνα ένα εξωτικό έτσι εδώ πέρα τέτοιο. Να βλέπεις ταμπέλα που λέει. Κοιτάξτε πώς χτίζονται, κοιτάξτε. Από εδώ και πέρα είναι βιλτά. Ναι, ο δρόμος. Γιατί σου λέω τα σπίτια από εδώ αριστερά είναι Τσόιτεν Φεύγεις από Τσόιτεν και δεξιά είναι Βιλντάου, έτσι πάει. Τώρα είναι όλο Βιλντάου. Και τα αριστερά και τα δεξιά. Εδώ θα φτιάξουμε το γήπεδο της ΑΕΚ. Για να πηγαίνει ο Γιάννης. Βέβαια, είναι κοντά μας. Υπολογίζουμε ότι φτάνει ο χώρος. Ίσιος είναι για γήπεδο, είναι ό,τι πρέπει. Εντάξει, τώρα μπροστά μου έχω κάτι να το βλέπω. Για μέρα κάνει κλάδι. Νάτος ο χώρος. Ό,τι πρέπει για ένα ΑΕΚ Arena. Και τώρα πάμε στο χωριό, στο εμπορικό κέντρο των χωριών αυτών. Ατσένσεντα. Αλφα κεφαλαίο 10. Στα ελληνικά Α10. Κέντρο. Το λεωφορείο που πάμε Μενίδη δηλαδή. Α10 είναι. Ναι, από πλατεία Βάθος Άντε, μέχρι Αχαρνέ, Α10. Υπάρχει και Β10 όμως. Και την ίδια γραμμή κάνει και εκεί. Το Β10 πάει από Αριστοτέλους, ενώ το Α10 πάει από Πάρνηθος. Ίδιο τέρμα έχουμε. Λίγα στενά παραπάνω από το σπίτι μας. Εκεί τερματίζουν οι ραδία. Από την πλατεία Βάθος ξεκινάνε και ραδία. Αυτός με το Mazda δεν μπορεί να πάει σε ξένη χώρα. Γιατί? Γιατί δεν έχει το σήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην πινακίδα. Δεν έχει σημασία. Είναι παλιό. Δεν έχει σημασία. Εσύ που έβαλες τα μάξια, που το πάρκαρες δηλαδή, στον δρόμο. Όχι, Ποιο? στο πάρκινγκ μας. Υπάρχει. Ναι. Που, Τι καλά να παρκάρεις στον δρόμο. για πόντιο με έχεις. Όχι, που είπες ότι έχει ταμπέλα και αυτά, που μου βάλω. Που είπες πριν. Το την έδειξα, το Γιάννη. Δεν είναι ταμπέλα για όταν και καλά όταν παρκάρουν εκτός μαγαζιού. Εκτός μαγαζιού, γιατί έρχονται πολλοί από... Ναι, ναι. Για το Ότι το πλοίο. πάρκινγκ είναι Ναι, αλλά ιδιωτικό. εκεί που το έβαλα εγώ είναι μόνο αυτή η ταμπέλα, κατάλαβες. Πιάνει όλο Εκεί το μου φάνηκε, χώρο, εκεί μου φάνηκε με ένα παράξενο. Πιάνει όλο το χώρο. ότι Πιάνει όλο το χώρο. Έχει 3-4 ταμπέλες τέτοιες. Είναι ότι είναι ιδιωτικό πάρκινγκ του μαγαζιού δηλαδή. Αλλά καλά στο μαγαζιού βέβαια δεν μπορούμε. Έχει τύχει μέρες να έχει το παράδειγμα, ξέρεις, να πολλά άτομα να πάνε Απέραντα και να, εμείς να είμαστε άδειοι και να την κάνουμε σώματα, το πάρκινγκ ούτε έτσι. ένας λόφος, κάτι έτσι λέγαμε. Να πούμε βουνό. Τίποτα ρε. Μια παιδιάδα απέραντη. Ναι. Στα παλιά, πριν εκατομμύρια χρόνια και τέτοια ξέρω εγώ, ξέρετε πώς ήταν εδώ. Ήταν όλο νερά, λίμνη ήταν όλο. Λένε. Πριν διαμορφωθεί το έδαφος, ξέρεις. Τώρα άμα αλλιώσουν οι πάγοι μπορεί να ξαναγίνει έτσι. Να φροντίσουμε να φύγουμε. Δεν πνιγούμε, Εντάξει, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Καλά Έχω είμαι το- εδώ. Ναι, εδώ είσαι. Καλά το έχεις. Πας όπως πάνε οι άλλοι εδώ σε Ευθεία, γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω πας, γύρω-γύρω συνεχίζεις ευθεία. Γύρω-γύρω,
Εσύ έχεις προτεραιότητα, όχι αυτή. Και κάνε δεξιά εδώ. Κράτα αριστερή λωρίδα. Αριστερή λωρίδα. Μπαίνω από εδώ. Όχι, όχι. Στο πεζινάδικο. Τώρα θα γίνεται χαμός εδώ. Έχει αμάξι. Το εμπορικό μας κέντρο. Δεξιά, Αριστερά. αριστερά. Δεξιά. Από εδώ είναι οι κινηματογράφοι, καφετέριες, ρεστοράντ. Να πω από εδώ μέσα. Όχι, όχι, ευθεία πήγαινε. Ευθεία. Και από εκεί από τα αριστερά είναι τα εμπορικά καταστήματα, σούπερ μάρκετ. Είναι κινηματογράφοι. Άμα πρόκειται θα πάρω τέτοιο. Έχεις Κινηματογράφοι, τι θες να πάρεις? λεφτά έχει. Πάντα έχω λεφτά μαζί μου. Και εδώ. Εδώ αριστερά, Πού? Εδώ μέσα μπαίνει. ευθεία πήγαινε. Ευθεία. Είναι Σοπα, ευθεία. Και όπου δεις πάρα και αριστερά, στο πιο πέρα είναι καλό. Όχι αυτό, στο πιο. Εδώ άμα βρεις. Εδώ. Ναι. Αυτό είναι το εμπορικό μας. Αυτό. Όλο αυτό. Δικό μας είναι, στο όνομά μας. Βασικά μου κάνανε πρόταση. Είτε σε αυτό το Μου κείμενο. κάνανε πρόταση να γίνω μέτοχος, αλλά Το εμπορικό κέντρο. Άσε μας δε. δεν λέει. Ναι. Και θα βρω πάκι, Θα βρεις, αλλά θα κάνεις καμιά γύρα, θα πας και πιο δίπλα. Κάνα 2 γύρες, 3 γύρες. Τετράκης. Αριστερά δεν μπορώ να πάω. Όχι. Ναι, αλλά μπορείς να πας Αριστερά. Αριστερά μπορείς να πας, δεξιά δεν δεξιά. μπορείς. αριστερά για να πας παραπέρα. Ξανακάνε αριστερά. Εδώ δεξιά πρέπει να έχει ένα. Εδώ. Δεξιά. Όχι. Κύκλος κόκκινο δεν έχει. Δεν χωράει. Έλα. Χωράει ρε, έλα. Έχει πατήσει ο άλλος εκεί πάνω. Εντάξει, χωράει, άνετα. Άντε, Σε κατέβουμε εμείς. yes, εσύ. Και θα πω εγώ. Κλείνεις παράθυρα. Yes. Άσε το παππού. Η Γιώτα κάνει κουμάντο. Και αυτό είναι το εμπορικό μας. Πάμε τώρα μέσα. Να δούμε. George. Όπου άναψε. Μας πατήσουν κιόλας. Ακόμα. Γιατί ο χρόνος είναι κρίμα. Ναι, ειδικά Και τώρα. εμείς λεφτά δεν έχουμε. Από εδώ. Μπαίνουμε και από εδώ. Βέβαια. Βέβαια. Στο όμως μέσα το κλείνεις, μάλλον. Ναι, Δεν μας ρε. πούνε τίποτα. Καλά, δεν θα μας πούνε. Σιγά ρε, τι έχουμε. Δεν λέμε τίποτα, γιατί. Έλα ρε. Δεν μπαίνω σε μουσείο. Δεν έχει σημασία. Πρόσεχε εδώ πέρα. Εγώ, Μην σκοντάψεις και φας τα μούτρα σου. τι είναι, Γιάννη. Την άλλη φορά το θυμάμαι. Τώρα μιλά. Φύγαμε από το εμπορικό. Πάμε ξανά στο Ολύμπια. Τέρμα το 2 ώρο ρε που. Πάει, όπως έλεγε η Γιάννηψιά μου. Όπως έλεγε η Γιάννηψιά μου. Πάει, έσπαγε κάτι, πάει... Ποιος έλεγε αυτό? Η Αγγελικούλα, η Ειρηνούλα. Η Ειρήνη. Εγώ το έλεγα στο μωρό αυτό. Πάει, της έμεινε μετά. Και το έλεγε, ό,τι και να έκανε ζημιά, πάει... Χάλασε και καλά. Εδώ λένε καπούτ. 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 Σιγά μιλες στο μωρό μου καπούτ ρε.
Όπα κίνηση, φανάρι. Και εμείς το χρησιμοποιούμε. Γιατί γερμανικό είναι το παππού? Τι είναι. Έλα ρε. Ναι. Και στην Ελλάδα το χρησιμοποιούμε. Το λένε, ναι. Παππού το λένε. Ξέρεις πόσα λένε γερμανικά ρε και στην Ελλάδα, γιατί τι νομίζεις. Καλοριφέρ. Ναι. Γαλλικό είναι, αυτό. Air condition. Γαλλικό κάτι. Mixer. Γαλλικό. Δεν έχει διαφήμιση που λέει πάνε κάτι γαλλίδες σε ένα νησί να πούμε και κάνει αυτός. Καλοριφέρ, air condition, καραντί. Ναι. Και καταλάβανε οι ξένοι και σου λέει όπ, εδώ είμαστε. Πού πάμε? Ευθεία, εδώ δεξιά. Όπα, Αυστραλός είναι αυτός, για Αυστραλέζικη σημαία. Στα κουτουρού έτσι όταν οδηγάω κάπου πηγαίνοντας βόλτα και τέτοια, βλέπω κάτι ελληνικές σημαίες ξαφνικά. Ξεπεταγμένες έτσι από εδώ και από εκεί. Εντάξει, παντού υπάρχουν Έλληνες. Παντού υπάρχουν, αλλά παντού δεν βγάζουν σημαία όμως, μαλάκες. Εμείς βγάζουμε. Εγώ βγάζω. Εγώ παντού έχω. Και στο σπίτι μου έχω σημαίες, δεν έχεις δει. Εγώ αν θα βγάλω, θα βγάλω τσάι. Στο μπαλκόνι έχω σημαία, στο αυτοκίνητο έχω σημαία. Παντού την έχω. Εγώ θα βγάλω τη τσάι. Στο μπαλκόνι. Ειδικά άμα παίξει καμιά ΑΕΚ. Την ελληνική πρέπει να βγάλεις. ΑΕΚ χέρτα, ξέρω εγώ κάτι. Ακόμα με τη χέρτα. Θα βγάλω τη σημαία της ΑΕΚ, πέρα θα τρελαθούν οι Γερμανοί. Ακόμα με τη χέρτα. Θα μου έρθουν οι χολιγκάνοι να δούμε στο τέτοιο. Μου είπε ο Κυριάκος, θα πάμε μια μέρα στο γήπεδο μαζί, λέει. Αλλά τυχαίνει κάθε φορά, λέει, εσύ πρέπει να είσαι στη δουλειά. Του λέω. Δεν το κανονίζεις, του λέω. Γιατί Κυριακή παίζει, Σαββάτο παίζει, δεν. Σαββάτο παίζει και πολύ, ναι. Τώρα που ανέβηκε και κατηγορία, λέει όχι, έχει μερικά παιχνίδια, λέει πηγαίνει Κυριακή. Τι κατηγορία είναι, πήγε Α. Ναι. Άντε, ρε. Ανέβηκε, ναι. Πέρυσι έπεσε, φέτος ανέβηκε. Δεν είδες, εγώ έκανα βόλτα τότε, εσείς δουλεύατε. Θα πάμε ρε, στο γήπεδο θα πάμε καμιά μέρα. Είναι γαμάτο το γήπεδο. Έχει, ρε, εσύ δεν έχουν ποδόσφαιρο ρε, στο Βερολίνο και έχουν μια γήπεδο, αλλά δεν παίζει πλάκα με αυτό. Έχουν ποδόσφαιρο, οι Γερμανοί παντού έχουν ποδόσφαιρο. Το Η Ολύμπικ. Χέρτα δεν έχει, ρε, εννοώ το Βερολίνο δεν έχει. Επιτρέπεται τώρα να είναι σαν την Αθήνα, ας πούμε, και να μην έχει μια ομάδα να είναι πρωτοπόρος έτσι όπως είμαστε εμείς, σε εμάς, ξέρεις. Εδώ είναι αντικειμενικό το ποδόσφαιρο, φίλε. Έχεις καλή ομάδα, θα πάρεις το πρωτάθλημα. Δεν έχεις, δεν πάρεις. Δεν είναι Ολυμπιακός κράτος, ΑΕΚ κράτος, Παναθηναϊκός κράτος. Περνάς, δεν περνάς. Κουνήσου ρε, κουνήσου λίγο. Τώρα πού είμαστε, Δροσιά? Τι? Πού είμαστε, Δροσιά? Όχι, Άγιο Στέφανο. Άγιο Στέφανο. Δίσταξες, και δεν έφαγες. Έφαγες. Δεν έχω φάει. Ούτε εγώ έχω φάει. Και δεν προλάβω να φάω σήμερα βράδυ. Έφαγα το γλυκό. Εδώ είναι με 30, Δεν θα φας σιγά. Τώρα δεν θα προλάβω μάλλον. Έχω να γεμίσω την τρέζα. Άμα έχει πλακώσει τη δουλειά, γιατί έχει καλό καιρό ρε κιόλα. Άμα έχει πλακώσει τη δουλειά δεν θα προλάβω. Αν δεν έχει δουλειά, θα σου παραγγείλω κάτι. Εγώ δεν πεινάω να σου πω, μπορεί έτσι να... Ένα σαντουίτσι, αργότερα. Τσόιδεν, Τώρα τσόιταν. όχι τώρα, Δεν είμαστε και τώρα. πολύ ωραία, ναι. Απλά είναι Δεν το σκορπισμένο. αναφέραμε. Δεν το αναφέραμε. Είναι σκορπισμένο. Εδώ είναι το δάσος του, Από εκεί είναι το σχολείο το δημοτικό. Άντε ρε, μες στα δέντρα, Εδώ 30, από 7 μέχρι... Όχι ρε, από τις 7 μέχρι τις 6 είναι. Ναι, τι ώρα είναι τώρα? Από 5 με 6.
Ναι, αλλά έχει τελειώσει, δεν έχει σχολείο τώρα. Δεν έχει σημασία. Από εδώ είναι 50. Δεν σου λέει ημερομηνίες. Ναι. Είσαι υποχρεωμένος να πηγαίνεις με 30. Πλάκα έχω φάει 3-4 φωτογραφίες. Εγώ δεν έχω φάει. Άμα φας, εσύ θα έχεις πρόβλημα. Γιατί δεν έχεις το δίπλωμά σου εδώ. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πρέπει να το κάνεις το δίπλωμά σου γερμανικό. Θα έχει έρθει και ο Γκάς τώρα, Θα έχει έρθει και ψήστης. Γιατί πριν δεν ήταν. Όχι, ο άλλος είναι αυτός που είδες εσύ, Ναι. είναι ο στρώστης, που δίπλα από τον ψήστη. Α. Στα τηγάνια και στα φριτέζες και επειδή σήμερα έχει μισό φράι ρε παιδί μου ο ψήστης, έρχεται 5 η ώρα αυτός, ξέρεις, κάνει τη δικιά του δουλειά, ξέρει δηλαδή να ψήνει και ο Κώστας. Αλλά ψήσεις είναι ο άλλος δηλαδή. Μάλιστα. Εδώ είναι 50, Εδώ είμαι 50. Αν είναι πάμε από την Ισίδα και μετά είναι με 30. Από εδώ νύχτα μέρα είναι 30. Από εδώ που πας τώρα είναι νύχτα μέρα 30. Μέχρι το μαγαζί. Μέρα. Ναι, νύχτα μέρα με 30 είναι. Εδώ είναι το σπίτι μας. Ναι, εκεί μένω εγώ στο πάνω παράθυρο. Ανοιχτό, Κλειστό είναι. Ναι. Δεν ξέρεις τι θα σε βρει, μπορεί να φύγει για δουλειά και να πλημμυρίσει μετά, να βρέξει. Να βρέξει για να πλημμυρίσει από πάνω. Παίρνουν νερά, ναι. Άμα έχω ανοιχτό το παράθυρο δεν θα μπουνε. Δεν έχει στέγαση από πάνω. Το έχεις δει πως είναι. Δεν έχει στέγαση, παίρνει νερά. Άμα το πεις αυτό. Σούπερ. Να κατέβεις 5 λεπτά και λίγο, Ναι, ναι. Εγώ θα σας αφήσω παιδάκια να προλάβω.